Στο... Εδώ. Εδώ πλέον, γιατί με φέρουν, χωρίζουν οι γονείς και με φέρουν πίσω, τέλος πάντων. Και εκεί με πήγαν στο ACS, το αμερικάνικο, που δεν μίλαγα και τα ελληνικά. Και καλά. Και εκεί γνώρισα τον πατέρα του γιού μου, τέλος πάντων, με από ένα σκυλάκι. Και έμελε να είναι σταθμός και να γεννηθεί ο ακρίτος. Είναι εισέγγυος όμως, ήσουν ανήλικοι, οι γονείς σου δεν διαφώνησαν, το σχολείο σου το άφησες, θέλω να πω, δυστυχώς, μιλάμε και για αρκετά χρόνια πριν. Βέβαια, και αυτό έμελε βέβαια να τους το πω, γιατί δεν τον πήγατε μέσα, τον παλιάνθρωπο που πήρε το ανήλικο και έκανε παιδί. Ποιος να τα έβαζε μαζί του, Ελένη μου, είναι κράτος εν κράτη. Δεν υπήρχε περίπτωση και εγώ που προσπάθησα πολλά χρόνια δεν έβγαλα άκρη. Τον αγάπησες όμως. Και είναι εισέγγυος και κάνατε αυτό το παιδί. Βέβαια, βέβαια. Και πρώτος μου. Αφού ήσουν ανήλικη, τα είπαμε αυτά. Ωραία. Μένει εισέγγυος λοιπόν, προχωράς, κρατάς το μωρό και μετά από λίγο πήγες για πρώτη φορά στα Καλλιστεία. Ναι, ήμασταν μία παρέα που είχαμε πάει και τις προηγούμενες μία ή δύο χρονιές με τον Τραϊφόρο, με τον Παναγόπουλο που έχει τη σχολή Πανσί και λέγανε, ας πούμε, έλα βρε, λάβε και εσύ μέρος, ας πούμε, έτσι, έτσι πήγε. Εσύ και έλαβα όμως, τον επόμενη χρονιά. Έλεγες μέσα σου, ρε παιδί, πώς θα πάρω, εκεί δεν μπορείς να λάβεις μέρος αν είσαι παντρεμένος. Εννοείται. Παρ' όλα αυτά έλαβες. Έλαβα. Κέρδισες. Κέρδισα. Βγήκες μισελάς. Ναι. Πήγα σου και είπε έξω. Κάτι αυτό εσένα. Εσύ το χάρηκες όπως το χαίρονται όταν δεν βγαίνουν. Δεν τα χαιρόμουν, Ελένη μου, όσο έπρεπε. Ειδικά εκείνη τη χρονιά δεν το χάρηκα όσο έπρεπε. Γιατί? Γιατί τρέχαν άλλες καταστάσεις. Τι να σου πρωτοπώ. Αυτά είναι για βιβλίο, όπως είπα στον Κωνσταντίνο. Αυτά δεν λέγονται μέρες. Είναι για να βγει η σύριαλ η κατάσταση. Τρομερό. Και εγώ που τα σκέφτομαι πολλές φορές, τρομάζω. Γιατί πολλά πράγματα είχαν κίνδυνο. Κι όμως, λέω, τα έζησα. Αυτό είναι κομμάτι της ζωής μου. Πολλές φορές δεν τα πιστεύω κι εγώ. Έφυγες, πήγες εξωτερικό. Για τον τίτλο. Δηλαδή, ναι. Βγήκες μισέλας, έπρεπε να μας εκπροσωπήσεις και έξω. Το 82. Εκεί, λοιπόν, το 82. Και λοιπόν, σε ανακάλυψαν ότι έχεις ένα παιδάκι, οπότε και γύρισες πίσω. Πιστεύεις ότι αν είχες μείνει, η ζωή σου θα είχε πάει αλλού? Δηλαδή, θα μπορούσες να ζήσεις έξω? Αν είχες πάρει έναν τίτλο, κάτι, να πάρεις και το παιδί σου και να φύγεις, ή ούτως ή άλλως εδώ θα ήσουν πάλι? Ελένη μου, το παιδί μου, εγώ είμαι και Καναδί. Οπότε το παιδί μου μπορούσα να το έχω πάρει και να έχω φύγει από πολύ πριν και από Καλλιστεία. Ο λόγος που έμεινα, επέλεξα το παιδί να έχει πατέρα και να τον γνωρίσει. Πολλές φορές κάθομαι και λέω, αυτό το ορθό του χαρακτήρα μου βγήκε πολύ αρνητικά στη ζωή μου. Δηλαδή, αν ήμουν λιγάκι πιο του εαυτού μου, θα πηγαίνανε και πολλά καλύτερα. Οπότε, όπως σου λέω, και καλύτερες συνθήκες ζωής θα είχε το παιδί μου και εγώ, και δεν θα είχα αυτό το κυνηγητό. Οπότε, η επιλογή μου να μείνω Ελλάδα και να παλέψω έστω στα δικαστήρια που μου έκανε, ήταν τελικά εις βάρος μου. Δεν θέλω να πω στα πολύ προσωπικά σας, αλλά μου λες για δικαστήρια είχα να κάνουμε το παιδί ή κάτι άλλο? Κοίταξε, όταν θέλει κάποιος να σε εξοντώσει, Ελένη μου, σε κυνηγάει δικαστικός. Οπότε αυτό μου έκανε. Ένας άνθρωπος τόσο μεγαλύτερος και έμπειρος και πρώην βουλευτής και γνωστός και το ένα και τ' άλλο, τα μέσα και τα έξω, η ζωή μου ήταν... Είχατε πολλά χρόνια διαφορά. Δηλαδή, όταν ήσουν 17, που κάνατε το παιδί, πόσο ήταν εκείνος? 48, 49. 32 χρόνια, αν θυμάμαι καλά. Δεν του φαινότανε, έτσι. Ήτανε παλιά πυγμάχος και τα λοιπά. Είναι άσχετο αυτό. Αυτό δεν του φαινότανε. Δεν υπήρχε θέμα εκεί. Στο χαρακτήρα ήταν το πρόβλημα. Ξεκίνησες λοιπόν να μεγαλώνεις μόνη σου το παιδί σου. Έπρεπε να τον πάρω το γιο μου και να φύγω. Δεν το έκανες. Το μετάνιωσες. Όταν το έμεινα. Παίρνοντας όμως το παιδί μου από τον Ιπποκράτη να φύγω, από τον πατέρα του, άρχισε το κυνηγητό. Εκεί έπρεπε να έχω φύγει από Ελλάδα, πολλές φορές τώρα όπως θα σκέφτομαι. Το ότι έφυγα από αυτόν και έμεινα Ελλάδα, πήγαινω ερχόμουνα, ήταν λάθος. Ναι, αλλά είχες οικονομική άνεση για να μπορέσεις να πάρεις το παιδί σου μόνη σου 20 χρονών, 25 και να φύγεις, γιατί είναι και αυτό ένα θέμα. Ένας Θεός το ξέρει. Πολλές φορές έχω κάνει άλματα στη ζωή μου χωρίς να έχω την οικονομική άνεση. Η ζωή μου πάντα ήταν ένα ρίσκο. Και πήγε έτσι συνέχεια, Ελένη. Ρίσκο ήταν όλα. Ας πούμε, για δουλειά δεν μπορούσα εδώ να πιάσω δουλειά. Όταν έπιανα δουλειά εδώ, με κυνήγαγε, απειλούσε, έπρεπε να φύγω.
Για ποιο είχα λόγο. Είχα κυνηγητό. Δεν το καταλαβαίνω. Γιατί. Γιατί δεν ήσασταν μαζί. Γιατί ήταν. Για να καταλάβω, γιατί κάτι πρέπει να έχει συμβεί. Ναι. Και βέβαια εδώ είναι Ελλάδα, εδώ. Κατάλαβα πολλά. Και είναι έτσι, Ελένη μου. Και είναι έτσι. Κακά τα ψέγματα. Όταν πρώτον ανδροκρατούμενη κοινωνία, δεύτερον όταν υπάρχει ισχύ, δύναμη, μπορεί εύκολα να ταλαιπωρήσει τη ζωή του άλλου ένας άνθρωπος. Και εγώ βρέθηκα σε καταστάσεις δύσκολες. Ας πούμε, έχω πληρώσει και φυλακή. Εμένα με έχουν καταδικάσει για απαγωγή του γιού μου. Δεν κατάλαβα. Δηλαδή, εμένα μία φορά, ας πούμε, γι' αυτό έλεγα στον Κωνσταντίνο, όταν θα γράψω το βιβλίο, θα πρέπει να βγάλω όλα. Ας μην πω ότι είναι για μένα. Mm. Ας πω ότι είναι. Φαντασία σου. Φαντασία μου. Yeah. Αλλά υπάρχουν τα στοιχεία. Λοιπόν, κλείσανε μέσα για απαγωγή, ενώ έχω κερδίσει επιμέλεια και γονική μέρημνα ως ανήπαντρη μητέρα. Τότε πώς γίνεται αυτό που λες? Γιατί είχε δικούς του. Μα δεν γίνεται, θα βγει μια απόφαση. Δεν μπορεί. Η απόφαση. Δηλαδή, άμα το δικαστήριο λέει ότι εσύ έχεις την επιμέλεια του παιδιού, πώς το πήρες το παιδί, αφού το δικαστήριο. Τότε που το πήρες, θα σε καταδικάσουμε. Γιατί το πήρες τότε. Γιατί τότε έτσι ήταν. Παράνομα πράγματα, Ελένη. Καταπάτηση ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Εμένα και του παιδιού μου τα δικαιώματά μας καταπατήθηκαν. Αλλά αυτό είναι κομμάτι της ζωής μου στην Ελλάδα. Ρε, αν τα μάτια σου είναι ζωντανά, ζωηρά και χαμογελούν. Και ενώ βλέπω τα δάκρυά σου να τρέχουν. Είδα τον άκρη, το μ' άρεσε. Το ξέρω. Στην τηλεόραση. Το ξέρω. Παρ' όλα αυτά, ναι, βλέπω μια γυναίκα που, ενώ έχει περάσει πολλά, ναι, εμείς τώρα τι ακούμε, τις επικεφαλίδες. Ε. Και δεν θέλω να σε πληγώσω και να ξανατιμηθείς μαζί μας κάποια πράγματα. Και δεν με πληγώνεις και να με ρωτήσεις ό,τι θέλεις. Δεν ήρθα εδώ για να. Πού αντλήσεις εσύ, παιδί μου, τη δύναμη? Θεό. Θέλω να πω ότι έχασες πριν από κάποια χρόνια το παιδί σου. 14. Δεν υπάρχει. Το λέμε όλοι μας όσοι είμαστε γονείς. Γιατί αν δεν είσαι γονιός, δεν μπορείς να το καταλαβαίνεις. Το λες απλά επειδή κάπου τ' άκουσες. Δεν το ξέρεις όμως μέσα σου. Δεν υπάρχει. Τι χρειάζεται για να μεγαλώσει. Πόνος, νομίζω ότι αυτό δεν μπορεί. Ναι. Δεν μπορείς να το αντιμετωπίσεις σαν γονιός, να χάσεις το παιδί σου. Υπήρξα τα πρώτα χρόνια, ήμουνα σαν νεκρή, Ελένη. Και πέρασα πάρα πολύ δύσκολα. Και ας πούμε, ήτανε ή πάρε με ή δώσ' μου αιτία για να ζω. Εκεί στάθηκαν οι γονείς μου και γι' αυτό τους έχω σπίτι. Υπήρχαν πάρα πολύ δύσκολα χρόνια, γιατί από εκεί και πέρα δεν υπάρχει νόημα ζωής. Εφόσον δεν έχω άλλο παιδί, εφόσον δεν είχα σύζυγο, εφόσον. Γιατί δεν έκανες άλλο παιδί? Θέλω να πω, το έκανες το πρώτο και σου ένα μωράκι κι εσύ, αγάπη μου. Αυτή την ερώτηση την έχει κάνει και ο Ακρίτας. Αλήθεια. Mm. Γιατί Ανθή δεν έκανες οικογένεια, άλλα παιδιά? Γιατί του έλεγα, εσύ μου είσαι για 10 παιδιά. Την αγάπη που έχω σε σένα, δεν θα μπορέσω, δεν θα είναι δίκαιο σε ένα άλλο παιδάκι. Γιατί τον Ακρίτα τον λάτρεψα και με αλάτρεψε. Και ευτυχώς, Ελένη μου, έχω βιώσει ωραία αγάπη, πείρα. Και από το παιδί μου, ο Θεός μου χάρισε 23 χρόνια έναν υπέροχο άνθρωπο να με συντροφεύσει. Γιατί ήταν τα χρόνια πολύ σημαντικά αυτά. Ξέρω, δεν είναι φυσιολογικό, ένας ψυχολόγος μπορεί να το αναλύσει αλλιώς κτλ. Όμως εγώ 17 χρόνια που ήμουν έγκυος και έκανα αυτό το πλάσμα, για μένα ήταν, έφυγαν όλοι, έφυγε και ο πατέρας, δεν υπήρχε κανένας, ήταν αυτό το πλάσμα. Καταλαβες. Και βέβαια θέλω να σου πω, επειδή δεν υπήρχε χωρισμός γονιών, εμένα ο Ακρίτας ήταν η οικογένειά μου. Η οικογένειά μου ήταν ο Ακρίτας, όλοι οι άλλοι τους έφερνα να υπάρχουν. Ή τους έφερε. Όταν γέννησες το μωρό, το πήρες με τους γονείς σου ή πήγες με τον σύντροφό σου? Όχι, υποκράτησε, είχε έρθει εκεί. Ρώτησε μικρούλα. Αφού είχε έρθει εκεί στο νοσοκομείο, είχε, στο όνομά του είχε μπει το πλαστικό στο χεράκι του. Ο γιατρός, ο κύριος Μπούρος είναι εκεί και υπάρχει, στο Ήρα τότε. Δεν υπήρχε η ΑΣΟ, ήταν το Ήρα. Και ο Ακρίτας θύλαζε αμέσως, γεννήθηκε 5 κιλά. Ναι. Έβγαλες εσύ 5 κιλά. Έβγαλα έναν ωραίο κούκλο. Και αυτό το πλάσμα, ίσως και πολλά, ίσως ο Θεός στάζει. Τον κάθε έναν δίνει αυτό που είναι να βιώσει. Κάποια πράγματα μπορούμε να τα αλλάξουμε, να τα φέρουμε, βεβαίως. Επιλογές.
Αλλά πολλά είναι και γραμμένα, βρε Ελένη. Στο με ποιους γονείς γεννιώνας, σε ποιο τόπο, τι θα ζήσουμε. Αυτά ήταν πράγματα που έπρεπε εγώ να περάσω. Και γι' αυτό είπα ότι θέλω κάποια στιγμή, μέσα στο χειμώνα, θα ξεκινήσω και θα βρω τρόπο και ποιον για να γράψω. Γιατί είναι και κάτι σαν να θέλω να βγει. Το θέλω χρόνια. Και πιστεύω, όπως έκλεινα και τα δικαστήρια να τελειώσουν, γιατί είχα χρόνια με τη δολοφονία και πριν και μετά τη δολοφονία, θέλω όλα αυτά να μπουν κάπου, σαν να βγουν από μένα και να μπουν εκεί. Κατάλαβες? Χωρίς ονόμα, χωρίς τίποτα. Άνθη, όταν έχασες το παιδί σου, πόσο καιρό σου πήρε και από πού βρήκες τη δύναμη να σηκωθείς από το κρεβάτι, σου λέω το πιο ένα απλό. Ένα καναπέ και οι γάτες κοιμόντουσαν επάνω μου. Πόσο καιρό σου πήρε, πού βρήκες τη δύναμη, πώς κατάφερες, γιατί ήσουν και εσύ πολύ μικρή. 41 τότε, 55 σήμερα. Λοιπόν, πώς κατάφερες να ορθοποδήσεις, όταν το κατάφερες. Το ότι ζω, γιατί σκεφτόμουν αυτοκτονία. Δόξα τω Θεώ δεν πήγα σε ψυχολόγους, δεν πήρα χάπια. Με είχε προετοιμάσει ο ακρίτας να είμαι στην εκκλησία και να μην φοβάμαι το θάνατο. Ο γιος σου σε προετοίμασε να είσαι στην εκκλησία. Ναι, ακριβώς γι' αυτό θέλω να πω πολλά. Πώς είναι δυνατόν. Ο Θεός στάζει. Ο Θεός μου δώσε έναν δικό του γιαγιό, ο οποίος θα με συντρόφευε για αυτό το διάστημα. Και ο οποίος κάποια στιγμή ζήτησε και ο ίδιος. Ήξερε ο ακρίτας, είπα στον Κωνσταντίνο, έχω βρει βιβλιαράκι από 16 ετών στο σχολείο που έχει γράψει την ιστορία ακριβώς έτσι και ότι φεύγει η μεσφαίρα. Όταν το βρήκα, άλλο σοκ. Γιατί ο ακρίτας ήξερε, γι' αυτό με προετοίμαζε. Εγώ νόμιζα ότι μου σπάει, γιατί μου λες τέτοια ακρίτα, τι να καταλάβω, τι να μη φοβάμαι το θάνατο. Και δε, ακόμα δεν ήμουνα και λίγο αλλού. Όταν άρχισε και μου μίλαγε και μου έλεγε δεν είναι τίποτα κοκαλεπέτσες, πήγαινε εκκλησία, με έβαζε σιγά σιγά. Πρέπει να τα γράψω αυτά, είναι ολόκληρες ιστορίες. Η εκκλησία σε βοήθησε? Μόνο εκεί, Ελένη. Και αυτό που έχω να πω, δική μου εμπειρία, είναι ότι μόνο εκεί ορθοπόδη. Δηλαδή στάθηκα πλέον. Κάποια χρόνια, αλλά πίστεψα, μου μάθανε το πρόσφορο, ότι μόνο το πρόσφορο με το όνομα του ανθρώπου μας είναι το καλό. Και αυτά τα χρόνια καθαρίζοντας την εκκλησία, ήταν δικαστήρια, εκκλησία, σπίτι, γάτες, μπάνια, αυτή ήταν η ζωή μου, μοναχική ζωή. Και σιγά σιγά οι άνθρωποι που είχαν χάσει και αυτοί τα παιδιά τους στην εκκλησία, στα τέταρτο χρόνο άρχισαν να με βάζουν να πίνουμε καφεδάκι και έτσι άρχισα να μιλάω. Με τον ακρίτα μιλάς? Είχε έρθει. Τώρα όχι. Τώρα το νιώθω. Είναι εντελώς διαφορετική η παρουσία. Ο ακρίτας μου, όταν ζήτησα, ήρθε, ερχόταν σπίτι, Ελένη. Πολλά τα οποία έχω βιώσει. Ξέρεις όμως τώρα ότι με αυτά που λέμε, κάποιοι μπορούν να ακούνε και να λένε τι συζητάνε αυτοί οι δύο. Τι θέλουν να πούν. Αλίμονο αν οι άνθρωποι νομίζουν ότι αυτή η ζωή είναι το μόνο. Αλίμονο. Και εμείς ως Έλληνες με αυτή την πίστη, την ορθοδοξία που έχουμε, θα ήταν κρίμα να μην καταλαβαίνουν τι πλούτο έχουμε στην πίστη μας. Πρέπει να σε διακόψω. Μου είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά πρέπει να σε διακόψω γιατί έχω ξεφύγει από το χρόνο μου. Πάμε σε διαφημιστικά μηνύματα.